συμμετοχή στη 13η εμπορική έκθεση Βορείου Αιγαίου έχει και η εταιρεία Electroboard. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Χρήστο Ζέρβα, ο οποίος θα μας εξηγήσει ακριβώς ποια είναι τα προϊόντα, ποια είναι η ανάγκη που μας έχει φέρει σε σημείο να τα χρειαζόμαστε και με ποιους τρόπους θα μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε, ούτως ώστε να μας δώσουν όλες τις δυνατότητες για να τις εφαρμόσουμε. Γεια σας, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ξανακάναμε ένα πολύ μικρό ρεπορτάζ, αλλά ήταν τόσο λίγο και θέλαμε πραγματικά με περισσότερες λεπτομέρειες να σας αφιερώσουμε τον χρόνο να μας δείξετε ακριβώς τι κάνει η Electroboard και γιατί βρίσκεται στην έκθεση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το κρατάω ή το κρατάτε? Το κρατάω. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ για την ευκαιρία που μας δίνετε. Η Electroboard βρίσκεται στη 13η έκθεση Βορείου Αιγαίου για 3 λόγους. Πρώτον, για να δείξουμε την αναγκαιότητα που πάμε στην καινούργια τεχνολογία. Και η αναγκαιότητα είναι αυτή η οποία βλέπετε εδώ. Πολλές ανακοινώσεις, ξεκινώντας εδώ και 1 χρόνο, από το 2008, μας δείχνουν ότι καταργήθηκε καταρχάς ο μαυροπίνακας. Γιατί καταργήθηκε? Η αναγκαιότητα ήταν εκ πρώτα να καταργηθεί η κυμολία. Άρα λοιπόν, αφού καταργήθηκε η κυμολία γιατί πειράζει στο αναπνευστικό, έπρεπε να αντικατασταθεί από κάτι άλλο. Αντικαταστήθηκε λοιπόν από τους μαρκαδόρους, τους μη μόνιμους μαρκαδόρους, αυτούς που περιέχουν δηλαδή νόπνευμα και όχι νεύτη. Και σιγά σιγά θα πάμε να δούμε τον πρώτο πίνακα, την πρώτη προσπάθεια, τη μοναδική προσπάθεια η οποία υπάρχει στην Ελλάδα. Είναι αυτοί οι αντιγραφικοί πίνακες, οι πίνακες Plus, στους οποίους τι κάνουμε? Έχουμε τη δυνατότητα να γράψουμε και μάλιστα έγχρωμα και στη συνέχεια να έχουμε την ευκαιρία να τυπώσουμε ή έγχρωμα ή ασπρόμαυρα αυτή την πολύ μεγάλη επιφάνεια, το 1,30x92, σε ένα χαρτί Α4. Είτε να το περάσουμε μέσα από τον ηλεκτρονικό μας υπολογιστή, φορητό ή σταθερό, αλλά και κυρίως κατευθείαν μέσα από τον εκτυπωτή μας. Με το πάτημα, μπορούμε να το δούμε, ναι. Βεβαίως, με το πάτημα ενός απλού κουμπιού. Έγχρωμο, είτε το κάνουμε αποταμίευση σε ένα πολύ ωραίο στικεράκι εδώ, ή το τυπώνουμε και θα το δούμε αμέσως να τυπώνεται έγχρωμα. Αν θέλουμε βεβαίως, υπάρχει και μια τρίτη πιθανότητα, η οποία μπορούμε να πάρουμε το εξτρέ από τον εκτυπωτή και μια τρίτη δυνατότητα να πάρουμε σε πραγματικό χρόνο με ένα USB κατευθείαν από τον πίνακα ή στο φορητό μας, το λάπτοπ δηλαδή, είτε στο σταθερό μας υπολογιστή. Πολύ εντυπωσιακό. Πού χρησιμοποιείται αυτό? Γιατί έχει και την ημερομηνία αλλά έχει και την ώρα. Σε ένα συνέδριο, σε ένα ξενοδοχείο, σε μια επιχείρηση πάνω από 3 υπαλλήλους όπου κάνουν την εκπαίδευση, είτε σε ένα συνέδριο, είτε σε ένα απλό boardroom, σε μια αίθουσα δηλαδή που έχουμε 12 μέλη και ο καθένας πρέπει να πει τη γνώμη του, αλλά πρέπει να την πει και να την υποστηρίξει στη συνέχεια. Δηλαδή, μερικές φορές λέμε το είπα έτσι, το είπα αλλιώς, δεν το καταλάβατε έτσι. Στο τέλος όμως του meeting όλοι θα πάρουν από ένα αντίγραφο και όλοι θα δεσμευτούν ότι αυτό που είπαν, αυτό είναι η πρόταση, ανάλογα με την Άρα λοιπόν έχουμε ταυτότητα λόγων και έργων. Η επόμενη μεγάλη κίνηση είναι οι διαδραστικοί πίνακες. Φεύγουμε και σε αυτούς αμέσως τώρα. Βεβαίως. Και για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές μας τι σημαίνει διαδραστικός πίνακας. Είναι αυτό εδώ που βλέπουμε. Με πολύ χαρά να εξηγήσουμε λοιπόν ότι ο διαδραστικός πίνακας είναι το μέλλον, είναι το σήμερα αλλά και το αύριο της εκπαίδευσης και όχι μόνο και των συνεδρίων, αλλά να σας πούμε και κάτι άλλο, είναι και το παιχνίδι και η χαρά των παιδιών. Ας δούμε λοιπόν πώς λειτουργεί. Ο διαδραστικός πίνακας περιλαμβάνει 3 κομμάτια, τον ηλεκτρονικό μας υπολογιστή, έναν απλό προτζέκτορα, δηλαδή μια προβολή, μπορούμε να δούμε δηλαδή τον φορητό μας υπολογιστή, μπορούμε να δούμε τον προβολέα μας, έτσι, τα πιο πολλά σχολεία στοιχείο μας είναι ήδη εξοπλισμένα με ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Τώρα προχωράνε στο δεύτερο βήμα να εξοπλιστούν όλα με τους προβολείς, με τους προτζέκτορες και στη συνέχεια το τρίτο βήμα, από ό,τι μας διαβεβαίωσαν και οι αρχές του νησιού, θα προχωρήσουν στους διαδραστικούς πίνακες. Είναι και μια ευκαιρία για τους εφοπλιστές του νησιού να κάνουν τις δωρεές τους προς τους διαδραστικούς πίνακες, γιατί όχι. Οι διαδραστικοί πίνακες λοιπόν έχουν... Είναι μεγάλο το κόστος για να βάλει κάθε τάξη ένα τέτοιο πίνακα? Εμείς έχουμε μια τιμή για την έκθεση στις 78 ίντσες, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές διαστάσεις, αλλά οι 78 ίντσες κοστίζουν 1.295 ευρώ. Αυτό που βλέπουμε. Αυτό που βλέπουμε ακριβώς, και είναι μια προσφορά για την έκθεση, την οποία μπορούμε να συζητήσουμε και στη συνέχεια. Επειδή όμως υπάρχουν διάφορα μεγέθη για τους πίνακες, πάντα παίζονται σε 3 κομμάτια.
τι είδους λογισμικό υποστηρίζει αυτό το διαδραστικό πίνακα, γιατί ο πίνακας αυτός μπορεί να ξεκινήσει από το δημοτικό. Μπορούμε να δούμε με τον κύριο Καλαμωτούση μια προσέγγιση στο νηπιαγωγείο, μάλιστα στο νηπιαγωγείο. Μπορεί δηλαδή να μας δείξει πώς μπορεί να παίξει ένα παιδάκι, να διαλύσει ένα αυτοκίνητο και στη συνέχεια με πολύ απλό τρόπο να το συναρμολογήσει. Άρα λοιπόν έχουμε, προσέξτε, είναι όντως πολύ εντυπωσιακό. Το μόνο που θα χρειαστεί ένα παιδί του νηπιαγωγείου για να το κάνει αυτό είναι ένα σκαμνάκι για να φτάνει. Όχι, γιατί έχει 3 θέσεις ο πίνακας. Μπορεί να κατέβει πιο κάτω. Μπορεί να κατέβει πιο κάτω ή μπορεί να μπει στον τοίχο. Αυτή η πρόταση που κάνουμε με το stand, το φορητό stand, είναι για να πηγαίνει από αίθουσα σε αίθουσα, για να μην ξεπαραδιάσουμε εντός πολλών εισαγωγικών τους ιδιοκτήτες των σχολείων. Πάντως οι μικροί μας φίλοι, τα παιδιά του νηπιαγωγείου, μπορούν να τον έχουν τον πίνακα πιο κάτω και να τον φτάσουν. Άλλωστε, εμείς έχουμε και αυτό το magic touch, αυτή τη μαγική βέργα. Είμαστε μοναδικοί και πρέπει να το πούμε, γιατί δεν ευλογάμε τα γένια μας, αλλά αυτό που ξεχωρίζουμε πρέπει να το πούμε. Παίρνει λοιπόν αυτό το ραβδάκι ο μαθητής και μπορεί να λειτουργήσει. Να δούμε λίγο ακόμη. Πολύ εντυπωσιακό. Άκρος εκπαιδευτικό το παιχνίδι και πολύ διασκεδαστικό. Και δεν είναι μόνο αυτό. Μπορούμε να δούμε και εκπαιδευτικά. Μπορούμε να δούμε τους μύθους του Ηρακλή, για παράδειγμα. Δηλαδή όπου το παιδάκι μέσα από το παιχνίδι μαθαίνει και το μάθημα δεν του είναι δύσκολο, του είναι ευχάριστο. Θέλει να πάει στο σχολείο, δεν θέλει να το αποφύγει. Και αυτό επιτυγχάνουμε με το διαδραστικό πίνακα. Μάλιστα στην Ιαπωνία και στις ΗΠΑ υπάρχουν σχολεία που ξεκινάνε με ηλεκτρονικούς υπολογιστές και δεν σταματούν ποτέ. Φανταστείτε λοιπόν να διδάσκεται ο Ηρακλής και το λιοντάρι της Νεμαίας με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια. Δεν νομίζω πολύ ότι μεγάλη αλλαγή, επανάσταση θα έλεγα στη διδασκαλία και σίγουρα το κάνει το μάθημα, γίνεται παιχνίδι πλέον. Να έχει ένα διαδραστικό πίνακα και μία δασκάλα σαν την κυρία Κλαδιά. Άντε να φύγει από την τάξη. Αποκλείεται, δηλαδή το συζητάμε. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Πάντως να σας πάμε και σε ένα άλλο παράδειγμα. Έχουμε τα αγγλικά μας, για παράδειγμα. Και αγγλικά λοιπόν. Το μάθημα των αγγλικών, παιχνίδι. Έχουμε την ευκαιρία να έχουμε κοντά μας τον κύριο Καλαμωτούση να μας τα δείξει. Παίζουμε και μαθαίνουμε. Στο συγκεκριμένο πλάνο που παίρνουμε έχουμε την ευκαιρία να δούμε πώς μπορούμε να αντιτάξουμε τα συνώνυμα στις λέξεις αυτές και τα αντίθετά τους. Εδώ συγκεκριμένα έχουμε τα αντίθετα. Ακριβώς, κυρία Κλαδιά, σαν δασκάλα διαπρέπετε. Μα εγώ δίδασκα πολλά χρόνια αγγλικά. Αλήθεια, μα θα ήθελα να σας έχω δασκάλα. Λοιπόν, πραγματικά είναι εντυπωσιακό. Και αυτή η προσέγγιση μας βοηθάει και για τους μικρούς αλλά και για τους μεγάλους. Οι μεγάλοι τι φοβούνται? Φοβούνται ότι αν κάποια στιγμή πάνε να μάθουν αγγλικά, γερμανικά μετά την ηλικία των άντα, όποια άντα, θα αντιμετωπίσουν κάποιες φοβίες με τον εκπαιδευτικό. Εδώ λοιπόν μιλάει ο πίνακας και η επιθυμία τους να μάθουν. Εδώ τους βοηθάει ο διαδραστικός πίνακας. Μέσα από τον διαδραστικό πίνακα μπορούμε να δούμε και κάτι άλλο. Να συνδεθούμε με το ίντερνετ και να μπούμε σε πολύ μεγάλες, αν θέλετε, δικτυακές καταστάσεις, δικτυακούς τόπους όπως είναι η NASA, να έχουμε μια επαφή με τη NASA τον καιρό ή αν θέλετε το Google Earth και να δούμε το σπίτι μας. Πού είναι το σπίτι μας και να κλείνουμε καλά τα παράθυρά μας, γιατί τώρα τελευταία δεν είμαστε καλά, όλοι μας βλέπουν, οι δορυφόροι είναι από πάνω. Ο μεγάλος αδελφός είναι εδώ που λέμε. Θα μας επιτρέψετε να σας πούμε κάτι, να ευλογήσουμε και εμείς τα γένια μας. Μόλις ήρθε από τις ΗΠΑ εκείνη η document camera, η οποία είναι μοναδική στην Ελλάδα. Τι κάνει? Γιατί document cameras μπορεί να υπάρχουν κι άλλες. Εδώ βάζουμε ένα χαρτί σκληρό. Σκληρό χαρτί, όχι διαφάνεια. Το ακουμπάμε λοιπόν πάνω στην κάμερα και από την κάμερα δείχνεται στον διαδραστικό πίνακα. Μπορεί κάποιος από εκεί. Λοιπόν, Λευτέρη, τώρα τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε αυτό εδώ, ό,τι αφορά, ναι, να το δούμε, εκεί. Στον πίνακα. Οπότε το βάζουμε εδώ και το βλέπουμε αμέσως εκεί. Ναι. Αυτό φαντάζομαι ότι διευκολύνει πολύ τον εκπαιδευτικό. Από το γραφείο του μπορεί να έχει το αντικείμενο
της εκπαίδευσης εκείνης της στιγμής, να το βλέπουν οι μαθητές εκεί, να το χειρίζεται λοιπόν από αυτήν εδώ την κάμερα και να βλέπει όλη η τάξη. Και όχι μόνο αυτό, μπορούμε να το μεγαλώσουμε αυτό το χαρτάκι μας, το Α4, 220 φορές. Μπορούμε να δούμε μικρόβια σαν το μικροσκόπιο του μικροβιολογικού εργαστηρίου. Το χρησιμοποιούν πανεπιστήμια, το χρησιμοποιούν νοσοκομεία και επίσης κάποιος άνθρωπος δεν είναι προετοιμασμένος. Παίρνει το βιβλίο, το βάζει επάνω και κανείς δεν καταλαβαίνει ότι είναι ή δεν είναι προετοιμασμένος. Σωστά. Έτσι. Άρα λοιπόν έχει και μια πρακτική σημασία. Έχουμε λοιπόν την ευκαιρία να δούμε αυτή την ασύρματη πινακίδα γραφής, όπου τι γίνεται, μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν το mouse του υπολογιστή σας, επειδή πια ο καθηγητής, ο δάσκαλος, ο νηπιαγωγός δεν μιλάει καθέδρας, ούτε μιλάει από έδρας. Μπορεί να πάει στο τέλος της αίθουσας, να πάει πάνω από τους μαθητές, να πάει πίσω από τους μαθητές και να τους δείξει τι ακριβώς κάνει αυτή η πινακίδα. Η πινακίδα αυτή αντικαθιστά το mouse. Μπορεί να βάλει λοιπόν τις ερωτήσεις του και μάλιστα ασύρματα και να πάρει τις απαντήσεις από τους μαθητές. Σε αυτά τα μικρά που μοιάζουν με τηλεκοντρόλ, αυτά τα λέμε Q-Click Response. Πιθανόν να τα έχετε δει σε μεγάλα τηλεπαιχνίδια, όπου έχουμε τις σωστές απαντήσεις. Από 3-4 τοποθετημένες απαντήσεις διαλέγουμε τη σωστή απάντηση. Multiple choice. Ακριβώς. Έτσι λοιπόν τι κάνουμε, τελειώσαμε. Έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε τις απαντήσεις και να έχουμε ένα βήμα στην τεχνολογία ακόμα. Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Εύχομαι το κοινό που απευθύνεστε να αγκαλιάσει τα νέα προϊόντα, γιατί είναι πραγματικά εντυπωσιακά. Είναι μια επανάσταση στον χώρο της διδασκαλίας, της μετάδοσης γνώσεων. Ευχαριστούμε πολύ. Εύχομαι καλή συνέχεια στη συμμετοχή σας εδώ στην έκθεση και καλή συνέχεια στην αγορά της Χίου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάνουμε ένα βήμα στην τεχνολογία και σας ευχαριστούμε που την προάγετε. Ευχαριστούμε πολύ και το κανάλι σας. Να είστε καλά.